Καλησπέρα και πάλι σε όλα τα Handy Girls. Σήμερα αυτό το βίντεο το περίμενα πώς και πώς. Είναι το καινούριο μοντέλο της Handy Brand. Ένα φανταστικό κομμάτι που το σχεδιάσαμε βήμα-βήμα και τελείως διαφορετικό από ό,τι κυκλοφορεί στην πλεχτή μας τσάντα. Είναι η τσάντα Καδένα, εγώ είμαι η Κατερίνα και θα πάμε να δούμε βήμα-βήμα αυτή την τρελή, όμορφη τσαχπίνα τσάντα. Ας πάμε λοιπόν να σας τη δείξω. Είναι η Καδένα, την είδαμε και σε ένα live. Αυτή η τρελή τσαντάρα. Θα τη βάλω κάτω τώρα έτσι, σε αυτόν τον τρόπο. Να μην χτυπάει πολύ αλυσίδα, γιατί θέλω να δείτε τα κολπάκια της, τις ομορφιές της, τα διαφορετικά της, ρε παιδί μου, τέλος πάντων. Το διαφορετικό σε αυτή την τσάντα είναι το πλαϊνό της, κορίτσια. Δείτε λίγο εδώ. Το πλαϊνό κάνει αυτήν εδώ την εγκοπή, δεν είναι ίσιο όπως τα περισσότερα. Και το μυστικό της, το εσωτερικό τσεπάκι. Πόσες φορές έχουμε παιδευτεί, πόσες φορές λέμε εντάξει βάλαμε τη φόδρα στη τσαντούλα μας, αλλά θέλουμε και ένα εσωτερικό τσεπάκι. Είναι μία από τις πιο εύκολες τσάντες για σας και πολύ έξυπνη μάλλον σχεδιασμένη από μας για να σας διευκολύνουμε. Όλα είναι πάνω, άρα είναι το εσωτερικό μαζί με τα πλαϊνά εδώ που βλέπετε. Το χεράκι είναι ξεχωριστό, υπάρχουν οι καμάρες επάνω, είναι το καπάκι του, αυτό το ωραίο, και ονομάστηκε Καδένα ακριβώς γιατί έχει την Καδένα εδώ μπροστά. Ναι, θα δούμε λοιπόν την μπλέξη αυτή βήμα-βήμα που έτσι τη φτιάξαμε λίγο διαφορετική και μας άρεσε με τα κοψίματα που έχει η τσάντα Καδένα. Βλέπετε λίγο, δίγαζη, κομμένη εδώ λίγο γεωμετρικά και βρήκαμε αυτή την μπλέξη που την ονομάσαμε Καδένα. Και εσείς και εγώ θα δούμε σήμερα βήμα-βήμα πώς θα φτιάξουμε αυτή την τρελή όμορφη τσάντα. Θα την αφήσω λίγο εδώ χωρίς να προσπαθήσω να τη χαλάσω όπως την είχαν βάλει τα αγόρια μου τα ωραία. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τα υλικά της. Για πάμε όμως να δούμε τα υλικά της Καδένα Bag. Πάλι αυτή την ωραία τσαντούλα, και λέω πάλι γιατί το νήμα Κατενέλα όταν φτιάχνω ένα καινούριο μοντέλο της Handy Brand δεν ξέρω πώς γίνεται. Το χέρι μου πάει σε αυτήν εδώ την ομορφιά. Είναι 500 γραμμάρια, είναι ένα τελείως ξεχωριστό νήμα από τα υπόλοιπα, είναι στα κάτω, έχει απίστευτα χρώματα, ποιοτικά είναι τέλειο και τα 500 γραμμάρια όπως καταλαβαίνετε φτάνουν για μια ωραία τσαντούλα όπως και η δικιά μας εδώ η Καδένα που εννοείται θα της φτάσουνε. Έλα να δούμε τα υλικά της όμως. Λοιπόν, καταρχήν όπως είπαμε, νήμα Κατενέλα, 500 γραμμάρια, εδώ θα φτιάξουμε με νήμα το μοβ λιλά της Handy Brand. Το καπάκι, εδώ, βλέπετε είναι 27, έχει την Καδένα, έχει το μαγνήτη επάνω. Να σας δείξω εδώ λοιπόν και τα πλαϊνά που λέγαμε που είναι ενσωματωμένα, αυτό δεν έχει ξαναγίνει, είναι μια πατέντα της Handy Brand. Είναι τα πλαϊνά λοιπόν επάνω μαζί με το εσωτερικό τσεπάκι. Εσείς λοιπόν τα παίρνετε έτοιμα μαζί με τις καμάρες και το μόνο που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι να πλέξουμε περιμετρικά. Εντάξει, υπάρχει και το χεράκι που είναι πάνω με την αλυσίδα και τα ωραία τα γατζάκια και το δερμάτινο στοιχείο. Ίδιο με το καπάκι. Αλλάζουμε τα πλαϊνά γιατί δεν τα θέλαμε όλα σε φίδι animal print. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα βελονάκι νούμερο 3,5. Ένα βελονάκι νούμερο 4,5 για λίγο, αλλά θέλω να το πάρω και αυτό. Και νούμερο 4 εργονομικό της Handy Brand. Εννοείται θα χρειαστείτε όλα αυτά τα ωραία μεζουρίτσες, λίγα μάρκερ, τα ξαναδείχνω λίγο για να τα δείτε, μία βελόνα μπετονιά για το ράψιμο και ένα κομμάτι καμβά για το εσωτερικό της τσάντας. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε βήμα-βήμα την μπλέξη Καδένα. Πάμε! Σε αυτή την τσάντα θέλω να ξεκινήσουμε από το πλαϊνό με το εσωτερικό τσεπάκι, δηλαδή να κάνουμε τα άρεχτα όπως έχουμε μάθει και να σας δείξω το κολπάκι και μετά θα κάνουμε το σώμα της τσάντας. Όπως βλέπετε εδώ, το πλαϊνό είναι αυτό. Μπαίνουμε λοιπόν με το νήμα Κατενέλα με αυτόν τον τρόπο. Είναι από 2 άρεχτα, πέρα από εδώ που θα ξεκινήσουμε να βάζουμε 3, 2, 3, 2, 3. Με βλέπετε? Εδώ. Θα σας το δείξω και στην πράξη όμως. Σε αυτές τις 5 τρυπούλες λοιπόν στο κάτω μέρος της τσάντας θα ξεκινήσουμε να βάζουμε 3, εναλλάξ 2, 3, 2, 3.
Πάμε όμως να το δούμε και εδώ. Το έχω προχωρήσει λίγο, γιατί αυτό το ξέρετε ήδη. Λοιπόν, βγάζω το μάρκερ μου για να μπορέσω να σας το δείξω. Παίρνω το βελονάκι νούμερο 3,5 που είναι μόνο για τις τρυπούλες αυτές. Από εδώ λοιπόν ξεκινάω και βάζω 3 άριχτα. Εδώ. Σε κάθε τρυπούλα. Και η επόμενη είναι 2. Εναλλάξ λοιπόν στο κάτω μέρος εδώ που κάνει τον κύκλο. Το οβάλ, συγγνώμη, εδώ. Συγγνώμη που χτυπάει λίγο το ωραίο μας το φερμουαράκι, τα μεταλλικά. Και εδώ στην τρυπούλα που είναι ακριβώς στη μύτη θα βάλουμε 3 άριχτα. Αυτό το κάνουμε για να πάρει ένα οβάλ στοιχείο η τσάντα μας και να γίνει όπως η ολοκληρωμένη μπορντό που βλέπετε. Για έτσι μια τελειότητα, μια τσαχπινιά παραπάνω στο ένομα. Το σώμα της τσάντας, εδώ βάζουμε 2, είναι ένα ευθύ κομμάτι. Άρα όλα είναι πολύ εύκολα σε αυτή τη τσάντα, ακόμα και η φόδρα της. 2 και εδώ 3. Ένα άριχτο, να σας το γυρίσω από εδώ να το βλέπετε. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Και συνεχίζω με 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα μέχρι εδώ. Πάμε να σας το δείξω μία για να το δείτε. Λοιπόν, οι 5 τρυπούλες εδώ στη μύτη. 3 άριχτα, 2 άριχτα, 3 εδώ στη μύτη, 2 και 3. Και όλα τα υπόλοιπα από 2. Μόλις το ολοκληρώσετε αυτό, μετά ξεκινάμε την πλέξη μας. Το αφήνω στην άκρη αυτή τη στιγμή για να μπορέσω να ξεκινήσω την πλέξη μας στην καδένα, που είναι ένα ευθύ κομμάτι, αλλά με 2-3 κολπάκια. Λοιπόν, τι θέλω από εσάς? Ενώ αυτή η τσάντα είναι ένα μονοκόμματο κομμάτι όπως το βλέπετε εδώ, εγώ θέλω να το κάνουμε 2. Θα πλέξουμε λοιπόν ένα κομμάτι 26 εκατοστά επί 22 ύψος, θα σταματήσουμε και θα κάνουμε ακριβώς άλλο ένα ίδιο κομμάτι. Αυτό είναι για να μπορεί να βγαίνει η πλέξη μπροστά και πίσω στην τσάντα ίδια, να μην έχει αλλαγές, να μην είναι πίσω η τσάντα με άλλη φορά και μπροστά άλλη. Θα δούμε και το ένομα, που σημαίνει λοιπόν ότι το πλεχτό μας είναι σύνολο 26 εκατοστά επί 44 ύψος. Ένα μονοκόμματο κομμάτι θα είναι στο τελικό, που θα πάμε και θα το ενώσουμε στα πλαϊνά που βλέπετε από εδώ. Πάμε όμως να πάρω το κατενέλα στα χέρια μου και να ξεκινήσουμε την πλέξη καδένα. Έτσι την ονομάσαμε εμείς, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο όνομα, αλλά είναι στην τσάντα καδένα, να μην λέγεται και καδένα. Πώς να την πούμε δηλαδή? Λοιπόν, ακούστε, θα κάνω ένα κολπάκι και θέλω να σας το πω να το ξέρετε κι αυτό. Το νήμα κατενέλα θα το πλέξω με νούμερο 4 εργονομικό της Hadimbrand. Για να ξεκινήσω τα πρώτα μου γαϊτανάκια θα πάρω το 4,5 και μόνο για τα γαϊτανάκια. Ο λόγος είναι ότι θέλω να είναι λίγο πιο ελαστικά, ειδικά για τα αρχάρια κορίτσια, γιατί βλέπω ότι τους μαζεύει πολλές φορές. Έψαξα λοιπόν και σκέφτηκα ότι αυτός είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος να μπορέσετε να μην σας μαζεύει το πλεχτό. Αυτό χρησιμοποιήστε το σαν tips σε οποιαδήποτε τσάντα που πλέκεται ευθεία το πλεχτό μας. Λοιπόν, με το νήμα κατενέλα θα κάνω 31 θυλάκια. Η πλέξη αυτή καδένα θέλει μονό αριθμό συν 1. Αν πλέξετε με άλλο νήμα θα υπολογίσετε 23 εκατοστά. Εγώ λοιπόν τώρα θα κάνω 31 θυλάκια, με άλλο νήμα θα κάνετε 23 εκατοστά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,
Συν 1. Λοιπόν. 31 γαϊτανάκια λοιπόν στον αέρα. Θα αλλάξω το βελονάκι το νούμερο 4,5 που ήταν μόνο για τα γαϊτανάκια. Δοκιμάστε το αν σας δυσκολεύει μερικές φορές και σας μαζεύει το πλεχτό σας. Και θα πλέξω με το νούμερο 4 εργονομικό της Hadbrand. Λοιπόν, η πλέξη για να την ξεκινήσουμε χρειάζεται πρώτα 2 σειρές άριχτα.
Άρα θα κάνουμε 2 σειρές άριχτα και μετά ξεκινάει η πλέξη μας. Γενικά το έχω ξαναπεί, αν έχετε ευθύ κομμάτι για την τσάντα σας, ακόμα και αν η πλέξη που προσπαθείτε να βγάλετε δεν λέει άριχτα, αν θα κάνετε τσάντα, κάντε μία σειρά άριχτα, θα με θυμηθείτε, είναι πιο ευθύ το κομμάτι της τσάντας, βγαίνει πιο normal, βγαίνει πιο ίσιο, πιο ομοιόμορφο. Και ας γίνει μετά και η σειρά με τα περιμετρικά άριχτα. Έχει μια διαφορετικότητα, βγαίνει πιο ωραία. Λοιπόν, πάμε να το συνεχίσουμε αυτό. Εγώ θα συνεχίσω να κάνω 2 σειρές άριχτα, που τις ξέρουμε όλα τα κορίτσια νομίζω, και μετά θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Και όπως είπαμε, είναι 31 θηλάκια συν 1, τα γαϊτανάκια μας, κάνουμε 2 σειρές άριχτο για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Να σας ολοκληρώσω λίγο και τα 2 τελευταία εδώ. Τα άριχτά μας στο μοβ κατενέλα, φανταστικό νήμα παιδιά και φανταστικό χρώμα. Λοιπόν, όπως πάντα στα ευθεία κομμάτια πλεξίματος, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάμε τώρα την τρίτη σειρά και την πλέξη μας. Πάμε να τη δείτε. Σε αυτή την πλέξη πάντα ξεκινάμε και τελειώνουμε με ένα άριχτο. Το πρώτο θυλάκι λοιπόν ένα άριχτο. Εδώ. Εδώ είναι το επόμενο θυλάκι που βλέπετε και θα μπούμε τώρα. Θα κάνουμε ένα μακρύ άριχτο. Αντί να μπούμε εδώ, θα πάμε από κάτω. Εδώ. Εδώ. Θα πάρουμε νήμα. Θα το κρατήσουμε στο βελονάκι μας. Θα πάρουμε νήμα μία φορά στο βελονάκι μας, εδώ, και θα ξαναμπούμε στο ίδιο σημείο. Έχουμε 4 θυλάκια. Παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε και τα 4. Δεν ασφαλίζουμε από πάνω, συνεχίζουμε πάλι να κάνουμε το ίδιο που κάναμε και πριν. Ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Και είμαστε εδώ στο επόμενο. Πάμε να το δούμε άλλη μία. Αντί να μπούμε εδώ, θα μπούμε από κάτω ένα μακρύ άριχτο ή κανέστρο όπως το ξέρετε, εδώ, εδώ κάτω. Τα κρατάμε στο βελονάκι μας και στο ίδιο ακριβώς, στην ίδια τρυπούλα θα μπούμε να κάνουμε, ας το πούμε, ένα μονόποδαράκι. Δηλαδή παίρνουμε νήμα, παίρνω νήμα στο βελονάκι μου, πάω στο ίδιο σημείο, ξαναπαίρνω νήμα, βγαίνω και έχω 4 θυλάκια στο βελονάκι. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί και τα 4. Δεν ασφαλίζω από πάνω, συνεχίζω άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Εδώ κάτω, το επόμενο. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα και τα κλείνω. Επόμενο ένα άριχτο. Άλλο λίγο νήμα, κορίτσια μου. Στο επόμενο εδώ λοιπόν θα μπούμε από κάτω, εδώ, όχι εδώ, εδώ. Ένα άριχτο που κρατάω τα νήματα στο βελονάκι μου. Παίρνω τώρα νήμα στο βελονάκι. Μπαίνω πάλι στο ίδια τρυπούλα που είχα μπει πριν από κάτω. Παίρνω νήμα. Έχω 4 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, τα κλείνω χωρίς να ασφαλίζω μετά. Και συνεχίζω εναλλάξ το ίδιο πράγμα. Ένα άριχτο στο επόμενο φυλάκι. Εδώ κάτω. Το φυλάκι, τα κρατάω. 4. Ένα άριχτο. Παίρνω νήμα.
Φτάνουμε στο τέλος της σειράς μας. Να πω πάλι ξανά ότι ξεκινάμε και τελειώνουμε με ένα άριχτο. Δεν θέλω να σας βγει αλλιώς η πλέξη, μετρήστε μου λοιπόν σωστά. Για να είναι ευθεία το κομμάτι στην άκρη, για να μην μας τραβώσει. Γιατί είπαμε πλέκουμε ευθεία. Λοιπόν, ένα άριχτο εδώ. Το τελευταίο, προσέχτε γιατί καμιά φορά κρύβεται το ατιμούλικο εκεί στην άκρη. Θέλω να το πλέκετε, ναι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας. Και ακούστε με τι θέλω τώρα εδώ για να μας βγει τέλεια η τσάντα μας. Αυτή η πλέξη, αν την πλέξετε ευθεία όπως τη δείχνω εγώ, θέλω να κάνουμε άριχτο αλλά front loop. Δηλαδή, το ολόκληρο το άριχτο θα είναι αυτά τα δύο. Τα βλέπετε? Εδώ. Εγώ θέλω να πιάσετε και να κάνετε το άριχτο μόνο να μπείτε εδώ μέσα στο νεύρο, στο ένα θυλάκι. Εδώ. Το δούμε αρκετές φορές. Όλη η σειρά λοιπόν είναι άριχτα, αλλά front loop. Το άριχτο έχει 2, εγώ θέλω να πιάσετε το ένα νεύρο, εδώ. Και όλη μας η σειρά θα είναι αυτό. Αν την πλέξετε κυκλικά, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε αυτή η πλέξη γίνεται κυκλικά, θα κάνετε back loop. Θα πιάσετε δηλαδή το πίσω θυλάκι και θα κάνετε τη σειρά το άριχτο. Είναι μικρά μυστικά για να μας βγει μια τέλεια όμορφη τσάντα. Θα σας δείξω λίγο ακόμα, η σειρά είναι αυτή εύκολη και επαναλαμβάνουμε μετά μέχρι τα 22 ύψος τις δύο σειρές, την τρίτη και την τέταρτη που κάνω τώρα. 22 εκατοστά. Εδώ, front loop. Θα κάνω λίγο ακόμα και θα σας δείξω στο έτοιμο κομμάτι τι θα γίνει. Μην ξεχνάμε, η τσάντα είναι δύο κομμάτια, δηλαδή θα φτάσουμε 22 εκατοστά στο ένα κομμάτι και θα πάμε και θα επαναλάβουμε ένα ακριβώς ίδιο κομμάτι πλεχτού που θα το ενώσουμε για να κάνουμε την τσαντούλα μας. Ωραία, front loop. Αν λοιπόν πλέξετε κυκλικά αυτή την πλέξη θα μου κάνετε back loop, θα πιάσετε το πίσω θυλάκι. Πάμε όμως λίγο να σας το δείξω στην έτοιμη. Άρα εδώ πριν σας τη δείξω να σας πω, επαναλαμβάνουμε για την πλέξη καδένα λοιπόν την τρίτη και την τέταρτη σειρά μέχρι να φτάσουμε 22 εκατοστά ύψος. Και ετοιμάζουμε μετά το δεύτερο κομμάτι που θα είναι ακριβώς το ίδιο. Και όπως έχω πει και άλλες φορές, προσέχτε με τα κομμάτια, αν μπορείτε να τα πλέκετε ίδια μέρα, ίδιο βελονάκι, γιατί πολλές φορές αν τα αφήσετε για καμιά εβδομάδα, 2 εβδομάδες, μπορεί να μην πλέκετε το ίδιο, για πολλούς λόγους. Αλλάζει γενικά ο τρόπος που πλέκουμε. Αν τα θέλετε πραγματικά δύο κομμάτια, θα μου τα πλέξετε την ίδια στιγμή, το ίδιο απόγευμα. Αλλιώς, κάντε ένα μονοκόμματο κομμάτι μέχρι 44 εκατοστά και όχι 2 των 22 εκατοστών. Εντάξει, κορίτσια μου, ελάτε να το δούμε λιγάκι έτοιμο για να καταλάβετε τι εννοώ, εδώ που τα έχω ωραία και έτοιμα. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω τώρα και γιατί ξεκινήσαμε με το 4,5 βελονάκι, να δείτε τη διαφορά. Θα φέρω το 1, δείτε το λίγο. Εδώ λοιπόν δεν τραβάει το πλεχτό μας, το βλέπετε εδώ στην άκρη. Αν θυμάστε, πήρα το 4,5 για να κάνω τα πρώτα γαϊτανάκια. Παρατηρώ ότι πολλές μου το λιγάκι σας μαζεύει. Άρα εδώ ξεκινήστε το 4,5 αν πλέξετε με 4. Αυτό εννοώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε φτάσει στις σειρές μας, είμαστε στα 22 εκατοστά ύψος και δεν έχει γίνει η σειρά περιμετρικά το άριχτο. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε και το ένομα των δύο κομματιών, το πίσω και το μπροστά μέρος της τσάντας. Το βλέπετε? Εδώ. Αυτά τα δύο λοιπόν εμείς θα πάμε και θα τα ενώσουμε. Πρώτα θα ενώσουμε σε αυτό το σημείο με τη βελόνα μπετονιά, τη γνωστή αυτή, τη μαγική, την ωραία που σας αρέσει και εσάς και εμένα. Λοιπόν, θα κόψω λίγο νήμα από εδώ, από το ανοιχτή μπομπίνα που έχω, το κατενέλαμα στο νήμα το ωραίο, για να ενώσω πρώτα στο κέντρο, με το γνωστό τρόπο. Μετά θα πάμε και θα κάνουμε γύρω-γύρω τα άριχτα. Σας εξηγώ άλλη μία φορά ότι προτιμάω να πάω εδώ στο κέντρο πρώτα. Είναι ίδια θυλάκια, άρα αν έχετε μετρήσει σωστά θα σας βγει και σωστά. Και πάω εδώ κάπου στο κέντρο, δεν έχει σημασία θα είναι ακριβώς κέντρο γιατί θα ξεκινήσω από τη μια πλευρά και μετά από την άλλη. Λοιπόν,
αφήνω λίγο νήμα από αυτήν εδώ την πλευρά και εγώ θα πάω να κεντήσω και να ενώσω από την άλλη πλευρά. Ωραία, ωραία. Αν είναι στρωμένο το πλεχτό σας, αν είναι ωραίο βαλμένο, θα δείτε πόσο ωραίο θα βγει και η τσάντα. Πολλές δυσκολεύεστε στα ενώματα. Το ξέρω. Σας φαίνονται πιο δύσκολα, γιατί φαίνεται πιο εύκολο να πλέξουμε ένα ενιαίο κομμάτι ευθύ και να πλέξουμε. Το ένομα δείχνει τη διαφορά της τσάντας και εκεί σας θέλω λίγο πιο προνοητικές, λίγο πιο, πώς θα το πω, λίγο στη λεπτομέρεια, γιατί μπορεί να έχετε πλέξει ένα τέλειο πλεκτό και να χαλάσει στο κομμάτι του ενώματος της τσάντας. Προχωράμε λοιπόν το ένωμά μας. Θυλάκι, θυλάκι. Ωραία. Εδώ. Βλέπετε, και προχωράω έτσι από αυτή την πλευρά, θα βγάλω τη βελόνα μου από εδώ και θα πάω μετά να ενώσω και την άλλη πλευρά. Μόλις ενωθεί, θα πάμε να κάνουμε μία σειρά άριχτο και ήρθε η ώρα μετά για το ένομα. Είναι εύκολη, σας είπα, τα πλαϊνά είναι έτοιμα. Αλλά πάμε να δούμε τα επόμενα βήματα. Ωραία, το ενώσαμε κορίτσια μου, κάναμε τα δύο κομμάτια ένα και τώρα θα δούμε πώς θα γίνει το περιμετρικό και πώς θα βάλουμε και το σκληρητικό, τον καμβά επιλέξαμε εδώ εμείς, τον πλαστικό. Έχω κόψει ένα κομμάτι όπως το βλέπετε στο μήκος που είναι το πλεχτό μου, δηλαδή έχω πάρει το μέτρο, το έχω βάλει κάτω και το έχω βάλει εδώ και το έχω κόψει. Αυτό που θέλω να προσέξετε καλά πριν ενώσετε είναι τα δοντάκια που έχει αυτά εδώ ο καμβάς όταν θα τον κόψετε στο μήκος που το χρειαζόσαστε. Καλά, γύρω, χωρίς να πειράξετε τα κουτάκια, βλέπετε. Θα έχετε ένα ψαλίδι γι' αυτό, μην χαλάτε τα καλά σας για τα υφάσματα, γιατί μετά δεν κόβει υφάσματα. Μιλάει πύρα. Ξέρετε πόσα ωραία ψαλιδάκια έχουμε χαλάσει? Πάρα πολλά. Λοιπόν, προσέχτε με λίγο. Είμαστε εδώ. Αυτή είναι η καλή του πλευρά. Θα σας το γυρίσω μία για να το δείτε. Το βάζουμε εδώ. Τεντώνουμε λίγο το πλεχτό μας. Προσέχτε μην το κάνετε πιο μικρό ή πιο μεγάλο. Το βλέπετε ακριβώς όπως είναι εδώ. Θα το γυρίσω λοιπόν τώρα από την καλή, δηλαδή ο καμβάς θα είναι από κάτω. Εδώ. Και θα πάρω το νήμα που πλέκαμε, το βελονάκι που πλέκαμε, το νούμερο 4, το εργονομικό, αυτό το ωραίο. Και θα ξεκινήσουμε να ενώνουμε τον καμβά με το πλεχτό μας. Θα σας ξεκινήσω από κάπου εδώ, δεν έχει καμία σημασία πού. Θα πιάσω από εδώ, θα μπαίνω από την τρυπούλα του καμβά, βλέπετε, θα το σηκώνω λίγο για να το δείτε. Όπως το βλέπετε, από κάτω ο καμβάς, από πάνω η καλή του πλεχτού μας. Λοιπόν, θα μπείτε και 2 φορές σε κάθε τρυπούλα του καμβά, είναι ο μεγάλος. Και θα κάνετε άριχτα. Εσείς θα δείτε τώρα εμπειρικά, θέλει 1, θέλει 2. Με το κατενέλα συνήθως θέλει 2, αλλά όχι πάντα. Και ένα λάξ μπορεί να είναι 1-2. Απλά το θέμα μας είναι να μπαίνει το νήμα και μέσα στο κουτάκι του πλαστικού καμβά. Και μπαίνουμε λοιπόν στο θυλάκι πάνω, μπαίνουμε και στην τρυπούλα του πλαστικού καμβά, παίρνουμε το νήμα μας και ολοκληρώνουμε το άριχτο. Προσέχουμε λοιπόν, σε κάθε κουτάκι γίνονται 2 άριχτα ή 1 άριχτο ανάλογα. Πώς βλέπετε την πυκνότητα από κάτω, δεν θέλουμε να βγούνε παραπάνω αλλά ούτε λιγότερα και να τραβάει το πλεχτό μας. Ορίστε εδώ. Θα πάμε περιμετρικά έτσι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε το σώμα της τσάντας μπροστά μας. Είναι ολοκληρωμένο. Το επόμενο βήμα είναι η φόδρα του μόνο. Και μετά το ένωμά του. Άρα ταυτόχρονα κάνουμε λοιπόν τα άριχτα του πλεχτού μας και βάζουμε και το σκληρετικό της τσάντας μας. Το επόμενο βήμα, όπως είπαμε, είναι η φόδρα και μετά το ένωμα. Και το ένωμα εδώ είναι και εύκολο, κορίτσια, έχει και εσωτερικό τσεπάκι, μιλάμε για φανταστικό πλαϊνό. Έχετε όλες ενθουσιαστεί και εμείς μαζί σας. Λοιπόν, προχωράμε. Στις στροφές θα μου μπείτε λίγο παραπάνω, εδώ. 2 και 3 άριχτα μπορεί να κάνουμε, γιατί θέλουμε, είναι η στροφή που λέμε στα πλεχτά μας.
Λειτουργείται λοιπόν κανονικά όπως και να ήταν σκέτο το πλεχτό. Και ας έχουμε τον καμβά από κάτω. Μπαίνουμε εδώ 3 φορές από ό,τι βλέπω μου πάει. Γυρίζω από εδώ για να μπορέσετε να το δείτε. Θα σας κάνω λίγο ακόμα και θα το αφήσουμε. Αυτό θα το ολοκληρώσετε εσείς μόνοι σας στο σπίτι, ναι. Λοιπόν, εδώ. Και εδώ. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται, βλέπετε, αυτό. Θα ισιώσει και θα είναι έτοιμο για το ένωμα της τσάντας μας. Λοιπόν, ας κάνουμε και το τελευταίο μας εδώ άριχτο και ας κλείσουμε το περιμετρικό μας μαζί με τον καμβά. Θα μπούμε εδώ, θα κάνουμε το ωραίο μας το βουβό, εδώ. Θα κόψουμε το νηματάκι μας, αφήσω αρκετό γιατί θα σας δείξω και ένα κολπάκι στο πίσω μέρος με τον καμβά. Πολλές φορές δεν σας κάνει μια κυλίτσα, το τραβάμε το νήμα τώρα που το έκοψα. Εδώ, βλέπετε. Θα αφήσω το βελονάκι στην άκρη και τώρα θα χρειαστούμε τη βελόνα μας, αυτή την ωραία με την πετονιά. Λοιπόν, αφήνω αυτό το νήμα εδώ, ωραία, γιατί θέλω να το περάσω. Θα πάρω μια οποιαδήποτε βελόνα, οποιοδήποτε μέγεθος σας βολεύει εσάς. Θα το περάσω εδώ μέσα για να μην μου κάνει αυτή την κοιλιά εδώ ο καμβάς. Είναι δηλαδή σαν να τον στερεώνω κατά κάποιο τρόπο. Όπου εσείς θέλετε, μπείτε τυχαία. Θα βόλευε μεγάλη βελόνα από ό,τι βλέπω, αλλά δεν με πειράζει καθόλου και η μικρή. Μπείτε εσείς όπως θέλετε εδώ, θα πιάσετε και το νήμα μαζί. Άρα ξεκινάμε κάπου εδώ. Πιάνω, τσιμπάω λίγο το νήμα. Εδώ. Βλέπετε, τυχαία, όπου εσείς νομίζετε, ειδικά προς το κέντρο, που κάνει λίγο κυλίτσα που λέμε. Θα πάω και διαγώνια. Λοιπόν, εδώ που σηκώνει το καμβάς. Θα σας κάνω μερικές ακόμα βελονιές για να το δείτε. Εσείς περάστε το όσο σας φτάνει το νήμα που κόψατε, δεν έχει σημασία. Πάω και εδώ. Στερεώνουμε νήμα λοιπόν με πλαστικό καμβά και το νήμα. Περάστε το κάπου εδώ αρκετές φορές για να το φτιάξετε. Εγώ τώρα θα σας κόψω το νήμα για να μην το έχουμε μπροστά μας και το βλέπουμε. Στο τέλος θα το στερεώσετε κάπου, ναι. Λοιπόν, το αφήνουμε και έχει έρθει, δείτε εδώ, μία ομορφιά που φτιάξαμε. Κοιτάξτε εδώ λιγάκι, τι ωραία πράγματα κάναμε. Αυτή είναι η τσάντα μας, έτσι θα είναι. Τώρα έχει έρθει η ώρα που θα βάλουμε τα πλαϊνά μας, θα ενώσουμε το καπάκι μας και πριν από αυτά, όπως θυμάστε και έχουμε δει και σε άλλα βίντεο, θα βάλουμε τη φόδρα μας στο κομμάτι το ίσιο εδώ, αλλά σε αυτό το σημείο και από εδώ δεν θα το ράψουμε, θα το αφήσουμε ανοιχτό. Δείτε και τα προηγούμενα βίντεο, θα τα δείτε όλα αυτά, εντάξει. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα ενώσουμε τα πλαϊνά μας. Λοιπόν, το βάζω εδώ, ωραία. Τα πλαϊνά μας είναι αυτά που τα έχουμε κάνει το περιμετρικό μας γύρω-γύρω. Είναι διαφορετικά πλαϊνά, οκ, είπαμε, η καδένα είναι πρωτοποριακή. Είναι ένα μοντέλο καινούριο, είναι κάτι διαφορετικό. Όσες έχετε πλέξει με πλαϊνά, ξέρετε ότι υπάρχει μόνο αυτό το κομμάτι εδώ, το δερμάτινο το πλαϊνό. Εμείς αυτή τη στιγμή το έχουμε μαζί με το εσωτερικό τσεπάκι και είναι φανταστικό για την τσάντα. Κοιτάξτε λίγο, κάνει και ένα χλακ και ξανακλίνει από εδώ και είναι τέλειο. Πάμε τώρα να τα ενώσουμε. Τα πλαϊνά μας θα ενωθούν εδώ. Εδώ θα έχουμε ένα... Πώς θα το βάλετε τώρα, να σας το δείξω και στην κάμερα. Θα μου πάρετε αυτό, θα προσπαθήσω να σας το δείξω όσο γίνεται πιο απλά. Εδώ θα πάρετε ένα μάρκερ, θα βρείτε τη μέση που την ξέρουμε. Η μέση είναι εδώ, γιατί ενώσαμε 2 κομμάτια σε αυτή την τσάντα. Μπορεί να βάλετε και παραπάνω μάρκερ σε αυτό το σημείο. Θα κόψετε νηματάκι που πλέκαμε. Εδώ έχω εγώ το μόφ, είπαμε το κατενέλα. Ένα μεγάλο κομμάτι, γιατί και τα πλαϊνά δεν είναι μικρά. Θα πάρουμε τη βελόνα μας, την πετονιά. Έχω εδώ την πράσινη, ας πάρουμε την πράσινη λοιπόν, δεν μας πειράζει. Και η μπλε θα μου άρεσε να είχα, αλλά δεν έχω εδώ τώρα, δεν πειράζει. Εδώ. Και πάμε και ενώνουμε από εδώ και από εδώ, με τον τρόπο που ξέρουμε. Θα μπούμε λοιπόν στο κάτω θυλάκι, θα σας μπω από εδώ και όχι στη μέση ακριβώς, στο κάτω νεύρο από το θυλάκι. Στο μέσα θυλάκι, βλέπετε, αυτό είναι το εξωτερικό και από εδώ είναι το εξωτερικό, άρα εγώ πάω στα μέσα. Στο μέσα. Θα αφήσω νήμα για τη μία πλευρά και εγώ θα πάω από την άλλη. Θα το πιάσω λίγο εδώ για να καταλάβετε πώς ενώνεται.
όπως ενώνουμε δηλαδή όλες τις τσάντες. Δεν είναι κάτι το δύσκολο, το έχουμε δείξει κορίτσια ξανά. Λοιπόν, εδώ. Μην ξεχνάτε, έχετε βάλει τη φόδρα αλλά δεν την έχετε ράψει εντελώς για να μπορεί να μπει και το καπάκι και τα πλαϊνά του. Θυλάκι, θυλάκι, κάπου στις γωνίες μπαίνουμε 2 φορές αν χρειαστεί. Εδώ. Ωραία. Πιάνουμε εδώ θυλάκι, θυλάκι. Είναι λίγο διαφορετικά από τα άλλα πλαϊνά γιατί είναι ενσωματωμένο 2 κομμάτια μαζί με το εσωτερικό τσεπάκι, αλλά δεν είναι δύσκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο και θα σας αποζημιώσω το αποτέλεσμα, κορίτσια. Θα δείτε τι ωραία τσάντα καδένα θα φτιάξετε. Τι ομορφιά πάλι σκέφτηκε η Χάντιμπραντ για σας. Και ξέρω ότι το θέλατε κάτι τέτοιο. Βλέπετε, εδώ και προχωράμε. Να το φέρω λίγο έτσι για να βλέπετε καλύτερα. Εδώ. Πάντα το ράψιμο σε μια τσάντα είναι το άβολο κομμάτι. Αλλά είπαμε, το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει. Το κατενέλα έχει και κάτι άλλο, το νήμα κατενέλα. Δεν τσιμπιέται το νήμα, δεν ανοίγει, δεν ξεφτάει. Δηλαδή, ό,τι και να του κάνεις, βελονάκι, κέντημα, ράψιμο τώρα που κάνω, είναι ένα νήμα που δεν μοιάζει με κανένα. Λοιπόν, και πάμε λίγο και να δείτε και την άλλη πλευρά που σχεδόν την έχω ολοκληρώσει. Ήθελα λίγο να δείτε πώς φορμάρει όλο αυτό, πώς γίνεται τσαντούλα, πώς ενώνεται, πώς γίνεται ομορφιά και πώς λέγεται καδένα. Λοιπόν, προσέχτε με εδώ, θα περάσω και το τελευταίο, να λίγο την προσοχή μου. Λοιπόν, βλέπετε, αυτό λοιπόν ενώθηκε από εδώ, ήδη το ένα πλαϊνό, αυτό, εδώ. Λοιπόν, το επόμενο το τσακίζουμε λίγο μέσα έτσι και είναι και να μπει το επόμενο. Δείτε λιγάκι τι έξυπνο που είναι. Δείτε λιγάκι τι ομορφιά και πώς θα γίνει. Εντάξει, μην μου πείτε τώρα, είναι μια φανταστική ιδέα. Είναι μια φανταστική ιδέα της Χάντιμπραντ. Εδώ λοιπόν στερεώνουμε λίγο ακόμα, για να καταλάβετε. Περνάμε λίγο το νηματάκι μας από εδώ. Μην ξεχάσετε ότι έχετε βάλει ήδη τη φόδρα μέσα, ναι κορίτσια, που δεν την έχετε ράψει εδώ. Εγώ δεν έβαλα. Μην το ξεχάσετε αυτό το βήμα, το έχουμε κάνει σε άλλα βίντεο. Πάω λοιπόν και στερεώνω κάπου εδώ μέσα το νήμα που μου περισσεύει, για να πάω μετά στην επόμενη πλευρά. Θα το στερεώσω τώρα λιγάκι έτσι πρόχειρα. Θα το κόψω εγώ λίγο, εσείς περάστε το μέσα, πηγαίνετε και εδώ μέσα και στερεώστε το κάπου εκεί. Εγώ θα το κόψω για να μην το έχουμε μπροστά μας, εσείς θα πάτε και θα το βάλετε μέσα στο πλεχτό μας. Λοιπόν, βλέπετε, μένει μέσα το τσεπάκι, εδώ. Έχει ενωθεί το ένα πλαϊνό μας και τώρα μένει να πάω να ενώσω το επόμενο πλαϊνό που θα είναι εδώ. Αλλά αυτό θα το κάνετε εσείς, γιατί εμείς έχουμε φτιάξει την τσάντα και θέλω να σας τη δείξω και έτοιμη. Αυτό. Το επόμενο λοιπόν είναι να μπει το καπάκι. Το καπάκι μπαίνει με τον ίδιο τρόπο. Θα σας κόψω πάλι λίγο νήμα γιατί στα βίντεο δεν σας έχω δείξει στα τελευταία πως ενώνουμε ένα καπάκι. Αν και είναι πολύ εύκολο. Φαντάζομαι παρακολουθείτε τα βιντεάκια μου, έχετε δει τα πιο παλιά, έχετε δει ότι περνάμε. Περνάμε λοιπόν τη γλωστή που πλέκαμε στη βελόνα μπετονιά. Παίρνουμε το καπάκι μας. Προσέχτε με, οι καμάρες έχουν πίσω και καλή. Βλέπετε, είναι ίσιο από εδώ λίγο και από εδώ είναι πιο σαγρέ. Προτιμώ το σαγρέ να είναι πίσω, που σημαίνει και το καπάκι θα είναι το πίσω του μέρος εδώ και μπροστά. Θα το βάλετε περίπου 4 δάχτυλα, εδώ περίπου βλέπετε. Και ενώνουμε από μέσα, εδώ θα σας το δείξω, θα περάσω λίγο τη βελόνα μου. Το καπάκι, όπως όλα τα καπάκια της Χάντιμπραντ, έχουν τρυπούλες. Περνάμε από εδώ. Βλέπετε, αυτό θα μου το συνεχίσετε λοιπόν μέχρι κάτω να ενώνετε, ενώ έχετε ενώσει πρώτα τα πλαϊνά. Και τη μία πλευρά και την άλλη.
Θα πάτε μέχρι εδώ πάλι ράψιμο και πάλι πίσω μία. Και η τσάντα σας θα είναι έτοιμη. Για να τη δούμε όμως και στην έτοιμη, την ωραία, την τσάντα που τόση ώρα απλά μιλάω και θέλω να την πιάσω και να τη δείτε και να τη χαζέψουμε. Τη βλέπετε τι ωραία που βγαίνει η πλέξη? Δείτε λίγο και εδώ κάτω πώς είναι αυτό που σας είπα το ένομα. Δείτε το, σε αυτό το σημείο είναι ένας καινούριος τρόπος γενικά που μου αρέσει τελευταία πολύ να σας το δείχνω σε τσάντες. Αυτό, το μαγνητάκι της που μπαίνει με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε τα ποδαράκια εδώ. Έχει μπει η φοδρίτσα, έχει ραφτεί στο πάνω μέρος, έχει την ωραία της τη θήκη με το φερμουάρ εδώ για να βάζετε τα πραγματάκια σας. Εντάξει παιδιά, είναι τσανταρά. Να σας την ετοιμάσω. Και αυτή είναι η καδένα. Είναι η πλέξη καδένα. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Είναι το κανάλι της Handybrand. Και θα χαρώ πάρα πολύ όμως να δω τις δικές σας τσάντες καδένα να γεμίζουν το Facebook, το Instagram σε μήνυμα εδώ στο YouTube channel μας αν θέλετε και να μου πείτε και ό,τι άλλη ερώτηση μπορεί να έχετε. Και μην ξεχάσετε να κάνετε τι? Εγγραφή δεξιά και πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Φιλιά πολλά κορίτσια μου, φιλάκια πάρα πολλά.